Και αυτές οι βασικές παραμέτρους της ελληνικής οικονομίας κατατάσσουν την ελληνική οικονομία στην 90η θέση. Κάτω από την Ποτσουάνα, κάτω από την Γουαντελούπη. Δηλαδή, μιλάμε για χώρες οι οποίες είναι 300 με 400 δολάρια κατά κεφαλή εισόδημα. Δηλαδή, από τις πιο φτωχές κατεστραμμένες περιοχές του πλανήτη. Και όμως είμαστε πιο χαμηλά από αυτές. Δηλαδή, φανταστείτε μια πολιτική η οποία οδηγεί την χώρα στη χειρότερη δυνατή θέση που έχει από την εποχή που συγκροτήθηκε ως σύγχρονη οικονομία. Περίπου από τα τέλη του 19ου αιώνα. Και σου λένε, προσοχή, μην και αλλάξει αυτή η πολιτική, διότι θα γυρίσουμε στη δεκαετία του 50. Μα είμαστε πολύ πιο πίσω ήδη. Είμαστε πολύ πιο πίσω ήδη. Η αγοραστική δύναμη του ελληνικού πληθυσμού αυτή τη στιγμή επάξια συγκρίνεται με τη δεκαετία του 30. Η ανεργία το ίδιο. Η ανέχεια το ίδιο. Η μετανάστευση έχει πάρει τέτοια χαρακτηριστικά. Θα σας πω μόνο ένα στοιχείο, επειδή λέγονται πολλά. Θα σας πω μόνο ένα στοιχείο για το τι βιώνει αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία και δυστυχώς λόγω, αν θέλετε, μη κουραστικού ταπεραμέντου δεν το ομολογεί ούτε στο διπλάνο της. Κοιτάξτε να δείτε, βγήκε μία έκθεση από τα χωριά SOS, η οποία λέει το εξής, ότι το τελευταίο χρόνο σε ολόκληρη την Ελλάδα αυξήθηκε 50% η παράδοση παιδιών ηλικίας 6 μηνών έως 6 χρονών από τις οικογένειές τους στα χωριά SOS μόνο για οικονομικούς λόγους. Δηλαδή, αυτές οι οικογένειες δεν είναι τυπικές οικογένειες που δεν μπορούν να κρατήσουν τα παιδιά τους και τα έδιναν στην κοινωνική πρόνοια. Μιλάμε για κανονικές οικογένειες οι οποίες αδυνατούν να τα θρέψουν τα παιδιά τους. 50% σε ολόκληρη την Ελλάδα, 162% στην Αθήνα. Και μιλάμε για παιδιά ηλικίας 6 μηνών έως 6 χρόνων, 5,5-6 χρονών. Και τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί? Προσπαθούν να μην τα πάρουν τα παιδιά, γιατί είναι έγκλημα φυσικά να πάρουν τα παιδιά από τις οικογένειές τους μόνο και μόνο γιατί υπάρχει οικονομικό πρόβλημα και προσπαθούν να τους ενισχύσουν οικονομικά έτσι ώστε να κρατηθούν τα παιδιά. Αλλά ο διευθυντής των χωριών SOS βγήκε και ούρλιαζε ο άνθρωπος φυσιολογικά και έλεγε ότι αυτό το πράγμα είναι αδύνατο να συνεχιστεί. Δεν είναι δυνατόν. Τα ίδια τα χωριά SOS αντιμετωπίζουν σοβαρό οικονομικό πρόβλημα, διότι η Τρόικα δεν θεωρεί ότι οι Έλληνες χρειάζονται σύστημα κοινωνικής πρόνοιας. Λοιπόν, μιλάμε για γενοκτονία. Δεν μιλάμε για απλή οικονομική κρίση με όλες τις συνέπειες που έχουμε, τις γνωστές συνέπειες. Μιλάμε για γενοκτονία που ξεκινάει από 6 μηνών παιδιά και φτάνει στον ανθό της ελληνικής κοινωνίας, που μιλάμε για τους νέους ανθρώπους, του πιο καλά συνταγμένους, αν θέλετε, με τα περισσότερα προσόντα, οι οποίοι φυσικά αγωνιούν να βρουν ένα μεροκάμα στο εξωτερικό να σκοτώσουν να φύγουν. Προσωπικά, είχα τη δυστυχία να το νιώσω προσωπικά όταν άνθρωποι από το Πολυτεχνείο Ξάνθης που βρέθηκαν χωρίς δουλειά, αν και διδακτικό προσωπικό, νέοι άνθρωποι, με όλες τις υποχρεώσεις που έχει ένας νέος άνθρωπος, παρά τα προσόντα τους, βρέθηκαν χωρίς δουλειά και τι έκαναν? Έκαναν αίτηση στην Αυστραλία, η οποία είναι η μόνη χώρα που επιδοτεί τη μετανάστευση εξειδικευμένου δυναμικού στον κόσμο σήμερα, προκειμένου να πάνε να δουλέψουν στα ορυχεία στη νότια Αυστραλία. Είναι ακριβώς στα όρια της μεγάλης ερήμου που διακρίνει την Αυστραλιανή Ήπειρο. Για 50 θέσεις τεχνικού και τεχνικού προσωπικού, 27.000 αιτήσεις Ελλήνων. Αν αυτό δεν είναι γενικευμένη γενοκτονία, κοινωνικού χαρακτήρα γενοκτονία, τότε τι ακριβώς είναι? Και βεβαίως, αν αυτά τα πράγματα ζούμε σήμερα, τι θα γίνει αύριο? Πώς ακριβώς θα συμβεί? Αλλά προς Θεού, μην τολμήσετε και αμφισβητήσετε τα δεσμά που έχουν επιβληθεί στη χώρα. Μην τολμήσουμε και αμφισβητήσουμε τόσο βλομανδία που μας έχουν φορέσει και λέγεται ευρώ. Όχι. Καλύτερα μετανάστες. Καλύτερα το παιδί στα χωριά SOS ή στα ορφανοτροφία ή στους ιδιωτικούς χώρους που θα ιδρυθούν, διότι προσέξτε να δείτε, στο
στο εξωτερικό διαβάζουμε πολύ ωραίες εκθέσεις, διότι λόγω της κρίσης, διάβασα πρόσφατα σε μια έκθεση ενός πολύ μεγάλου επενδυτικού φαντ που προβλέπει σημαντικές επενδυτικές ευκαιρίες στις χώρες που έχουν κρίση και λέει το εξής. Λέει, η Ελλάδα και μια σε άλλες χώρες όπου δέχονται τα κύρια πλήγματα της κρίσης, δηλαδή τις συνέπειες της κρίσης, αναπτύσσεται ένα λέει τρομακτικό περιβάλλον εξαιρετικών αποδόσεων επενδύσεις στα ζητήματα κοινωνικής διαχείρισης. Και τι εννοούσα. Επειδή πλέον τα κρατικά συστήματα κοινωνικής πρόνοιας ή ορφανοτροφία αδυνατούν να τα βγάλουν πέρα, ας έρθουν οι ιδιώτες να τα βγάλουν πέρα και να πουλήσουν μωρά στην Ανατολή. Δηλαδή η βιομηχανία ιδιωτικής υιοθεσίας ανά το εμπόριο. Όπως με τη Φρυδερίκη που πουλούσε μωρά στους Ελληνοαμερικάνους στη δεκαετία του 50 και του 60. Το ίδιο πράγμα, μόνο που θα είναι οργανωμένο, θα είναι βιομηχανία, κανονική εδώ πέρα. Το ίδιο πράγμα συζητάνε για τους φυλακισμένους. Γιατί προσέξτε να δείτε, στη δεκαετία του 60 αναπτύσσαν τις πόλεις φτιάχνοντας στρατόπεδα. Κάθε πόλη και στρατόπεδο. Μετά αναπτύσσαν τις πόλεις, το πρότυπο της ανάπτυξης των πόλεων ήταν με τα πανεπιστήμια. Κάθε πόλη και πανεπιστήμιο. Δεν έχει σημασία τι υποδομές της δίνανε, τι διδακτικό προσωπικό, πώς πραγματικά αντιπροσώπευε ένα πραγματικό πανεπιστήμιο. Δεν έχει σημασία. Το θέμα ήταν να τα φοιτητές να μπορεί η πόλη να έχει τζίρο. Να κάνει τζίρο από αυτήν την ιστορία. Το καινούριο μοντέλο είναι κάθε πόλη και φυλακή. Ήδη σε πρωτεύουσες, στη ιδιαίτερη πατρίδα, ψηφίστηκε το Δημοτικό Συμβούλιο ως σημαντική επενδυτική ευκαιρία η δημιουργία φυλακής. Γιατί πολύ απλά, με τον τρόπο που πάνε, με το γεγονός ότι δεν μπορείς να πληρώσεις τους φόρους σου και έχει γίνει κακουργηματική πράξη, με το γεγονός ότι δεν μπορείς να πληρώσεις τα δάνεια ή οτιδήποτε μπορεί να συμβεί εδώ, ακόμη και το να μην πληρώσεις τα διόδια είναι κακούργημα, όπως καταλαβαίνετε, ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού τέλος πάντων θα κάνει τις διακοπές του, έστω και για σύντομο χρονικό διάστημα, στις φυλακές. Και επειδή αυτό είναι ένα αργούν εργατικό δυναμικό, κατά τα διεθνή πρότυπα, γιατί να μην το αξιοποιήσουμε δεόντως, ως ιδιώτες επενδυτές. Το κάνουν ήδη στη Γερμανία, το κάνουν στην Αγγλία και φυσικά στην πατρίδα της ελεύθερης αγοράς, όπου βεβαίως το 1 τρίτο των προϊόντων που παράγονται στις ΗΠΑ είναι από δουλική εργασία φυλακισμένων. Ανάμεσα αυτά είναι και της Microsoft και της Apple, τα προϊόντα τα οποία πακετάρονται από φυλακισμένους από ιδιωτικές φυλακές. Επενδύουν κοντρά ιδιωτικές φυλακές, τρust δηλαδή, φτιάχνουν φυλακές για να μπορέσουν να πουλάνε αυτού του τύπου τις εξυπηρετήσεις στις μεγάλες πολιτικές. Προσφέρεται και εδώ. Έχουμε πολύ ωραία ξερονίσια. Είναι το επόμενο. Γιατί να μην εισάγουμε και φυλακισμένους. Μην γελάτε. Το έγραφε πριν 2 τέτοιοι το Economist. Να λέει μια επενδυτική ευκαιρία. 3.500 ξερονίσια έχει η Ελλάδα. Φέρ τους φυλακισμένους από τον υπερπληθυσμό φυλακισμένων της Βρετανίας, εκεί, οι ιδιώτες θα το κάνουν. Πάλι με το αντίστοιχο κέρδος. Έτσι αλλιώς, σκουπιδότοπος ανθρώπων μετατρέπεται η χώρα. Είτε του ντόπιου πληθυσμού, είτε τις καραβιές της φτωχολογιάς που μεταφέρει η βιομηχανία του λεμπόρου στις ακτές του Αιγαίου ή στον Εύρο. Έτσι αλλιώς, σκουπιδότοπος έχει μετατραπεί από το Δουβλίνο 1 και 2. Σκουπιδότοπος με ανθρώπου, με συγχωρείτε που το λέω έτσι, για να καταλαβαίνομαστε. Και την ίδια ώρα, ο ΙΕ, γιορτάζοντας κατευθυμισμό την Παγκόσμια ημέρα ενάντια στη δουλεία, έβγαλε έκθεση λέγοντας ότι για πρώτη φορά μετά το 3000 π.Χ. η ανθρωπότητα γιορτάζει τη δουλεία με περισσότερους δούλους παρά ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας. Δούλους. Μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση 12,5 εκατομμύρια άνθρωποι δουλεύουν υπό συνθήκες δουλείας. Οι οποίοι ξέρουν ότι μεταφέρονται με ποιες τρόπους και με ποιους όρους. Σε αυτή την κατάσταση είμαστε. Και βεβαίως έχουμε τους περίφημους υπουργούς της κυβέρνησης που μας λένε βεβαίως υπάρχει προοπτική για τη χώρα. Ποια είναι η προοπτική, ο Χρυσοκύριος Χρυσοχοίδης μου αυτό είπε, να γίνουμε Ταϊλάνδη. Πρώτα η κυρία δεν ξέρω αν έχετε πάει ποτέ Ταϊλάνδη. Εγώ προσωπικά έτυχε να πάω. Μου έτυχε δυστυχώς και αυτό το πράγμα. Και το να βγεις έξω από το. Είναι κάτι που εγώ προσωπικά δεν το έχω ξεπεράσει ποτέ, αυτή την εικόνα. Να βγεις έξω από το ξενοδοχείο σου για να πας κάπου και να έχεις τη μητέρα και τον πατέρα να προσπαθούν να σου πουλήσουν το μικρό του αγοράκι ή το κοριτσάκι. Μια πετσέτα.
Λοιπόν, αυτή είναι η οικονομική ανάπτυξη και η κοινωνική ανάπτυξη την οποία προτείνει και την Ελλάδα. Διότι προσέξτε να δείτε, έχει ένα μεγάλο κακό, λέει η Ελλάδα. Καταναλώνει ο πληθυσμός της πολύ. 73% είναι τελική καταναλωτική δαπάνη νοικοκυριών. Έτσι μας βγαίνουν διάφοροι οικονομολόγοι και μας λένε τώρα είναι χώροι. Όλοι αυτοί που είχαν προβλέψει την κρίση. Μας είχαν πει ότι θα δούμε το μνημόνιο. Μας λέγανε όλες τις μπαρούφες επί δεκαετίες. Είναι οι ίδιοι που ήταν οι αρχιτέκτονες της καταστροφής. Μας λένε τώρα ότι ο ελληνικός λαός, το μεγάλο πρόβλημά του είναι ότι καταναλώνει. Δηλαδή, με λίγα λόγια, έχει ανάγκες. Και για να έχει ανάγκες πρέπει να αγοράσει προϊόντα για να τα καταναλώσει. Προσφάτως διάβασα μια μελέτη, ας πούμε, την οποία τη σπόνσαρε η Τράπεζα της Ελλάδος, η Ένωση Ελλήνων Τραπεζών, αυτοί οι φιλάνθρωποι, ευαγές χρήμα, και φυσικά ο ΣΕΒ, η μελέτη της εταιρείας McKinsey, η οποία λέει το μεγάλο διαφορετικό πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας είναι το 73% λέει είναι η τελική καταναλωτική δαπάνη των νοικοκυριών. Και εγώ αναρωτιέμαι, αν αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας, τότε γιατί δεν έχει χρεοκοπήσει η Γερμανία που έχει 82% καταναλωτική δαπάνη των νοικοκυριών. Οι 83% οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ή 78% η Γαλλία. Γιατί εγώ προσωπικά δεν ξέρω με αναπτυγμένη οικονομία που να μην στηρίζεται στην καταναλωτική δαπάνη στην εσωτερική αγορά. Οι μόνες χώρες που δεν έχουν τελική καταναλωτική δαπάνη, δεν στηρίζονται δηλαδή στην καταναλωτική δαπάνη των νοικοκυριών τους, είναι οι δυτικοκοσμικές οικονομίες. Μπουτσουάνα, που λέγαμε προηγουμένως, Γουαντελούπη κτλ. Γιατί λατρείται η χώρα από το φυσικό και κοινωνικό της πλούτο και τον εξάγει. Και ο πληθυσμός πεθαίνει πείνας. Και έτσι τώρα πληρώνουν μελετητές και μελέτες για να μας δείξουν ότι το μέλλον της χώρας είναι να πεθάνει της πείνας ο πληθυσμός προκειμένου να έχουμε εξαγωγική δραστηριότητα. Να αυξήσουν τις εξαγωγές. Και ας πεθαίνει ο πληθυσμός. Αυτό είναι η προοπτική. Αν απέναντι σε όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να πάρουμε ορισμένες σοβαρές αποφάσεις σαν λαός. Πρώτα και κύρια, αυτοί που καταλαβαίνουν τα πράγματα, έτσι. Γιατί εντάξει, η κοινωνία οριμάζει με τους δικούς της όρους. Ούτε μπορεί να τις επιβάλλει κανένας, ούτε με διαταγές, ούτε με εντολές άνωθεν. Οριμάζει με τους δικούς της όρους. Αλλά τουλάχιστον αυτοί που υποτίθεται ότι καταλαβαίνουν πέντε πράγματα πρέπει να πάρουν μερικές αποφάσεις. Πρώτον, αν δεν μπορούμε να πληρώσουμε το χρέος, πρέπει να το σταματήσουμε, αυτό είναι ολοφάνερο. Έχουμε επιχειρήματα, δεν θέλω να ξαναπώ εκεί, πολλές συζητήσεις να τα πούμε. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να αποφασίσουμε ότι πρέπει αυτή η οικονομία για να αναταχθεί πρέπει πρώτα να την ελέγξουμε. Να την πάρουμε στα χέρια μας δηλαδή. Και για να την πάρουμε στα χέρια μας πρέπει να πάρουμε τα εργαλεία άσκησης αυτής της πολιτικής ή τις κορυφές της οικονομίας. Γιατί αυτή τη στιγμή οι κορυφές της οικονομίας και τα εργαλεία της έχουν παραδοθεί σε μια οικονομική και πολιτική ολιγαρχία, η οποία είναι και ντόπια και ξένη. Δεν έχουμε νόμισμα. Δεν μπορούμε να ασκήσουμε δημοσιονομική πολιτική με βάση εθνικές ανάγκες ή με βάση τις ανάγκες της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού, των εργαζόμενων. Όχι. Μάλιστα, στην οικονομική διακυβέρνηση που διαμορφώνεται τώρα, θα διαμορφωθεί το Υπουργείο Οικονομικών. Αυτοί θα υποφασίζουν για όλες τις οικονομίες. Και αν ήταν δύσκολο ένας απλός Έλληνας πολίτης να βρεθεί ή να πιέσει ή να στείλει κάποιο μήνυμα στον Υπουργό Οικονομικών της Ελλάδας, να χαρώ εγώ τι μήνυμα θα στείλει στον Υπουργό Γραφειοκράτη που θα διορίζει το Eurogroup και η Κομισιόν. Και που θα έχει το Δημόσιο Ταμείο της Ελλάδας στα χέρια του, αλλά και τις βασικές αποφάσεις για όλα τα ζητήματα οικονομικής πολιτικής. Και αυτό, όπως μας λέει ο κ. Σόιμπλε, είναι η πρόοδος. Διότι, κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορούμε εμείς οι γνώστες, όπως μας λέει ο κ. Σόιμπλε πρόσφατα, στις 4 Σεπτεμβρίου το έγραψε στη Financial Times, εμείς ξέρουμε τώρα, ο λαός δεν ξέρει. Δεν μπορούμε να καθόμαστε τώρα να κάτσουμε να το εξηγούμε, να μπούμε σε διαδικασία διαβούλευσης μέσω των κοινοβουλίων, να κάνουμε ψηφοφορίες, ιστορίες για να περνάμε δημοσιονομικές πολιτικές. Τα δημοσιονομικά και τα ζητήματα οικονομικής πολιτικής πρέπει να εξαιρεθούν της πολιτικής διαβούλευσης. Αυτό σημαίνει ότι ο λαός δεν μπορεί να έχει λόγο για αυτά. Ο λαός μπορεί μόνο να υποστεί τις συνέπειες των αποφάσεων αυτών των κυρίων. Και έτσι λοιπόν είπε στο άρθρο του να καταργήσουμε τα εθνικά κοινοβούλια και επειδή θα φωνάζουν κάποιοι κακοί, αναχρονιστικοί, βολεμένοι, κάτι άθλοι τύποι που μιλάνε, ας πούμε, ότι αυτό είναι καταπάτηση της δημοκρατίας, θα ενισχύσουμε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και αν βγάλετε άκρη με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα τα μετρήσει στην ίδια. Γιατί το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι ακριβώς όπως γεννήθηκαν τα κοινοβούλια πριν
οι δημοκρατικές επαναστάσεις των λαών τους δώσουν χαρακτηριστικά δημοκρατικά. Δηλαδή, ήταν η αυλική της απολυταρχίας, με βάση τους οποίους ο μονάρχης αποκτούσε την νομοποίηση να επιβάλλει φόρους και να βάζει τα δικά του δάνεια να τα πληρώνει ο απλός κόσμος. Όπως γινόταν στο Μεσαίωνα. Γι' αυτό και στην πολιτική ιστορία γνωρίζουμε ότι το κοινοβούλιο πριν τις μεγάλες δημοκρατικές επαναστάσεις, πριν ο λαός αλλάξει την μορφολογία του και τον χαρακτήρα του, ήταν ό,τι πιο μισητό, ο πιο μισητός θεσμός που υπήρχε μετά τη μοναρχία σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ναι, εμείς το έχουμε κατακτήσει, το διατηρήσαμε, έχουμε το ιστορικό προνόμιο. Λοιπόν, άρα το βασικό ζήτημα είναι ότι πρέπει να αποφασίσουμε ότι αντί να μας τρομοκρατούν αυτοί λέγοντας ότι θα μας διώξουν από το ευρώ, να τους πούμε, θα είναι ευκαιρία να σας τρομοκρατήσουμε εμείς, λέγοντας ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ, μας λαιλατίσατε, μας διαλύσατε, μας έχετε οδηγήσει στο αδιέξοδο, σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Και θα φύγουμε με τέτοιο τρόπο που θα πάθετε τέτοια λαχτάρα, που θα τρέχετε να περισσωθείτε τόσο πολύ, που δεν θα τολμήσετε να κάνετε κάτι για αυτή τη χώρα και για τον λαό. Με τέτοιο τρόπο πρέπει να φύγεις αυτό το ευρώ. Ώστε να τους δημιουργήσεις τέτοιο πρόβλημα, ώστε να μπορούν να τρέχουν να περισσώσουν τις δικές τους τράπεζες για να μην ασχοληθούν να πνίξουν ετούτη εδώ τη χώρα ή ετούτο εδώ το λαό. Φυσικά, το δράμα αυτούς είναι ότι μια τέτοια ενέργεια του ελληνικού λαού δεν θα είναι η μοναδική. Γιατί αν δεν πείσει μετά τον Ιρλανδό, ή τον Γάλλο, ή τον Πορτογάλο, ή τον Γερμανό που έχει να γνωρίσει πραγματική αύξηση στο εισόδημά του από το 1998 και τα έχει χάσει όλα. Δημόσια υγεία, δημόσια παιδεία, τα πάντα. Το γερμανικό κράτος που ήταν το πρώτο που δημιούργησε αυτά τα συστήματα από την εποχή του Μπίσμαρκ. Έτσι. Το 1870-1880 στο 19ο αιώνα. Λοιπόν, άντε τότε να τους κρατήσεις αυτούς υπό το καθεστώς τη δαιμονία των μεγάλων τραπεζών, των ευρωκρατών και της οικονομικής πολιτικής ολιγαρχίας που διαθέτει την Ευρωζώνη. Το τρίτο βασικό ζήτημα είναι ότι πρέπει να καθίσει στο σκαμί επιτέλους αυτοί που έφεραν αυτή τη χώρα στο αδιέξοδο. Πρέπει να τιμωρηθεί επιτέλους σε αυτόν τον τόπο ο δοσυλλογισμός. Δεν μπορεί ο δοσυλλογισμός να είναι πολιτικό καθεστώς και να διονύζεται, να αναπαράγεται συνεχώς. Και αυτό το πράγμα μόνο ο λαός μπορεί να το επιφάνει. Τέρμα, μαχαίρι, με όρους πραγματικά ξεριζώματος ενός πολιτικού συστήματος, το οποίο γεννήθηκε, αντρώθηκε από τον κοτσαπασιρισμό, που εξαγοράστηκε από τις ξένες μεγάλες δυνάμεις με τα λεγόμενα δάνεια της ανεξαρτησίας και με τον τρόπο που επιβλήθηκαν αυτά, επιβίωσε με τον μαυραγορητισμό και με όλους αυτούς τους εθνάρχες που εκφράζανε και στηρίζανε ξένα ή αλότρια συμφέροντα από αυτό το λαό και οικοδομήθηκαν με το πολεμικά, ενισχύοντας οι μεγάλες δυνάμεις, ενισχύοντας τον μαυραγορητισμό ή μετατρέποντας τον μαυραγορητισμό της κατοχής σε νέα οικονομική κυρίαρχη τάξη. Με αυτά πρέπει να τελειώσουμε και έξω. Αλλιώς δεν υπάρχει μέρος σε αυτόν τον τόπο καλύτερα να το δίνουμε από εδώ. Είναι στο δικό μας χέρι. Εγώ δεν θα δώσω συνταγές. Αλλά η ιστορία διδάσκει ότι ένας είναι ο τρόπος. Είναι πάρα πολύ δύσκολος. Είναι πάρα πολύ δύσκολος. Είναι η οργάνωση, η αυτοοργάνωση του ίδιου του λαού. Της πλειοψηφίας του λαού. Ώστε να επιβάλλει αυτό που προβλέπει ακόμη και το Σύνταγμα. Το 120 παράγραφος 4. Όπου σημαίνει ότι τα δίκαιά σου, σαν λαός, δεν θα εγγυάται κανένας παρά μόνο εσύ ο ίδιος. Ο δικός σου πατριωτισμός, ο οποίος μετρέται έτσι, όχι με λογικές καταγωγής και αιματολογικής συγγένειας, αλλά με όρους πραγματικής πάλης κατοχύρωσης των δικών σου δικαιωμάτων. Το Σύνταγμα λέει, τα δίκαια του ελληνικού λαού τα προφυλάσσει ή, αν θέλετε, τα εγγυάται ο πατριωτισμός των Ελλήνων που επιλέγουν τις μορφές και τον τρόπο που αντιδρούν ενάντια στη βίαιη κατάργηση του Συντάγματος. Που Σύνταγμα τι σημαίνει? Τα συλλογικά δικαιώματα ολόκληρου του λαού. Και αν δεν έχουμε βίαιη κατάργηση του Συντάγματος αυτή την εποχή, με την έννοια και το στοιχειοδέστερο δικαιωμάτων που έχει αυτός ο λαός, τότε τι ακριβώς έχουμε? Τι περιμένουμε? Τα ανατολικά τάγκς να κάνουμε πόρτα? Ή να κάνουν καταστολή οι Ολλανδοί κομμάντος που βρίσκονται ήδη στη Λάρισα? Με αυτή την έννοια, η μόνη λύση, και να το βρούμε όλο τον τρόπο, δεν είναι υπόθεση ενός κοστήρα ή κάποιων επιφανών μυαλών να ανακαλύψει τον τρόπο. Όλοι μας θα το βρούμε τον τρόπο. Πώς πραγματικά μπορούμε να το επιβάλλουμε αυτό,
Με ποιο τρόπο δική μας αυτοοργάνωσης, ανακαλύπτοντας τις πραγματικές κρυμμένες δυνάμεις, πολύ καλά κρυμμένες δυνάμεις, στο βάθος, στα κατάποδα της κοινωνίας, τη δυνατότητα που έχει πραγματικά η ελληνική κοινωνία να επιβάλλει μια διανύση. Και πρέπει να το κάνουμε πριν είναι πολύ αργά. Το πολύ αργά δεν το εννοώ πριν μας επιβάλλουν την πτώχευση ή πριν τα πουλήσουν όλα. Είναι και αυτό ένα ζήτημα. Αλλά το πολύ αργά είναι πριν εθιστεί ο λαός στην τελική λύση. Πριν πιστέψει ο κόσμος ότι δεν γίνεται απολύτως τίποτα, οπότε ο σώζον εαυτός σωθήτω. Και αυτό ήδη αρχίζει σαν κλίμα να διαμορφώνει στην ελληνική κοινωνία. Γι' αυτό βιάζει η κατάσταση. Γι' αυτό είναι η υπόθεση όλων μας. Γι' αυτό η ιστορία θα κρυθεί στους επόμενους μήνες, στους αμέσως επόμενους μήνες. Το αν μπορούμε σαν λαός να μπορέσουμε να αντρέψουμε ή να σταματήσουμε και να αντρέψουμε αυτή την πορεία, ή θα πρέπει να υποστούμε το καταρτήριο δεκαετιών υποκαθεστώς τέτοιος μιας νέου τύπου αποικιοκρατίας, που δεν ξέρω τι διαστάσεις, τι χαρακτηριστικά μπορεί να πάρει, με του ένας άλλος λαός, ενδεχομένως να πατήσει γερά στα πόδια του, να σηκώσει ένα άστημα και να δώσει την τελική λύση.